βαθιά μελωδία είναι σαν τα γλυκά φιλιά και οι γλυκές παινιές είναι σαν τη γλυκιά κυρία. Το καφενείο των μουσικών είναι η ψυχή και η καρδιά των μουσικών. Είναι ο παλμός, είναι αυτό το οποίο είναι το κάτι άλλο. Είναι εδώ, το δεύτερο σπίτι μας. Άμα δεν ερχόμαστε εδώ, θα καθίσουμε στο σπίτι, στα πόδια της γυναίκας. Φεύγω από το σπίτι, από τη γυναίκα να πούμε άμα γκρινιάζει και ξέρω εγώ και βάμπε, έρχομαι εδώ, αράζω, βρίσκω ένα φίλο, κάνα γνωστό. Δεν υπάρχει μέρα που να κάτσω λιγότερα από 4 ώρες 5. Και αυτό είναι που με κάνει και περνάω ευχάριστα. Είναι εδώ οι συναντήσεις τους καθημερινώς, με βροχές και κρύα. Βέβαια, βρέχει, χιονίζει εδώ, δεν έχει στην κοινωνία, εγώ θα έρθω το καφενείο. Μπράβο, παιδιά! Το καφενείο μουσικών είναι ένας θεσμός από πολύ παλιά. Το καφενείο αυτό είναι 50 ετών. Ήταν έδρα των λαϊκών μουσικών. Εδώ ερχόμαστε από το 1960, 63 γίνα γύρω. Από τα θυμάμαι, από τα αναπολύθηκα. Εδώ σε αυτό το καφενείο έρχομαι περίπου 40 χρόνια. Εγώ έρχομαι από το 1974. Στο Γρήβα το παλιό το δίπλα που ήταν δημοτικό. Μπορώ να πω ότι είναι σαν δεύτερο σπίτι μου. Πρώτο το παλιό υπήρχε στην οδό Αθηνάς, το οποίο ήμουνα πολύ πιτσιρίκος εγώ τότε, λίγο το θυμάμαι. Ξεκινήσαμε η δημοτική από Αθηνάς, μετά ήρθαμε Μενάντρου, μετά πήγαμε Σουμελί, μετά πήγαμε Γερανίου, μετά πήγαμε κάτι στο Ακομινάτι και μετά ήρθαμε εδώ, έχουμε αλλάξει πολλά καφενεία. Υπήρχαν και σε άλλα στέκια νησιώτες, υπήρχαν και από τη Βόρειο Ελλάδα. Το καφενείο αυτό ήταν παλιό στέκι των λαϊκών. Γι' αυτό βλέπετε όλα τα ντεκόρ γύρω-γύρω είναι περισσότερο λαϊκά. Με τα χρόνια όμως που περάσανε έγινε μία συγχώνευση λαϊκών και δημοτικών τραγουδιστών και μουσικών και κάνανε αυτό το deal. Μας είπαν ότι το καφενείο το λαϊκό έβαλε καινούριο καλό καφετζή τον κύριο Πανάγο εδώ με την Κυριακούλα, φτιάχνει καλό καφέ και ερχόμαστε εδώ. Και όπως έγινε, είναι μεικτό τώρα εδώ πέρα, που γινόταν στο στρατό κάποτε, που λέγαμε αεροπορία, έτσι γίναμε τώρα. Ρεμπέτες, λαϊκοί, δημοτικοί, όλοι, όπως βλέπετε μέσα, κλαρίνα, κιθάρες, μπουζούκια. Το σωματείο πήρε την απόφαση και ήρθαμε εδώ πέρα και σμίξαμε με τους λαϊκούς και νομίζω ότι είναι πολύ καλό αυτό γιατί ακούμε και εμείς διάφορα άλλα πράγματα και οι λαϊκοί το ίδιο.
Εδώ στο καφενείο δεν είμαστε μόνο από διαφορετικό μουσικό χώρο. Είμαστε και από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Αλλά επειδή μας ενώνει ένας σκοπός και μια συντροφικότητα, ας πούμε, δεν έχουμε τίποτα μεταξύ μας να χωρίσουμε, ούτε νησιώτες, ούτε λαϊκοί, ούτε δημοτικοί. Ή δημοτικός είσαι, ή ποιοτικός είσαι ποικίλο πρόγραμμα είσαι, ή ξένα τραγούδια λες. Όλοι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με μουσική διέπονται από ευαισθησίες. Έχουν μέσα στην ψυχή τους το αγκάλιασμα του ανθρώπου. Εγώ είμαι από την Κρήτη, δηλαδή δεν είμαι από τη Ελλάδα που την είπα πια από αυτά, αλλά είναι φίλοι μου και η παράδοση είναι για όλους. Γνωρίζω και τον Βασιλόπουλο, τον Κωστούλα, τον Κυριάκο, όλοι. Και άμα δεν δει ο ένας τον άλλο, μετά πού να πάω να κάτσω. Είμαστε όλοι αυτή μια οικογένεια και είναι μια πραγματικότητα. Και υπάρχουν άνθρωποι που έχουν παίξει και στο CD το δικό μου μουσική και ήρθαν να παίξουν έτσι αφιλοκερδός, γιατί έχουμε αυτή την επαφή. Και αυτό σου δίνει μια άλλη όθηση και να ερμηνεύεις πιο σωστά και να δίνεις τον εαυτό σου. Ζω στο Άγιον Όρος. Αυτό όμως δεν έχει σημασία και δεν με κόβει το ότι είμαι παλιός καλλιτέχνης. Παλιός μπουζουξής, παλιός κιθαρίστας, παλιός τραγουδιστής. Εδώ βρίσκω τη ζωή μου. Δεν είναι το στέκεμα να μιλήσουμε με τους φίλους, με τους περαστακούς καταστηματαρχεία που έρχονται. Συζητάμε τα οικογενειακά μας, που μπορεί να βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Να θυμηθούμε τα παλιά, τα καλά παλιά. Παλιά ήταν διαφορετικά. Τότε κλείναμε τις δουλειές εδώ πέρα. Πρώτο το είδαμε και σε γραφείο ευρέσεως εργασίας. Χτυπάγανε τα τηλέφωνα συνέχεια όλη την ημέρα, αναζητάγανε καλλιτέχνες στον ελλαδικό χώρο, Αμερική, Αυστραλία, Καναδά, Γερμανίες. Γιατί το τηλέφωνο του καφενείου μουσικών είναι γνωστό σε όλα τα μέρη της γης. Τα πονεμένα δειλίνα και τα θλιμμένα βράδια. Και για πανηγύρι κλείναμε, και για γάμο κλείναμε, και για ραβώνες κλείναμε. Έρχονταν οι επαρχιώτες, καφετζίδες, οι άνθρωποι ευαίσθητοι για κάποια εκδήλωση στην επαρχία ή και μέσα στην Αθήνα και από πολύ μακριά και μας βρίσκανε εδώ στο καφενείο μουσικών. Μέσα είναι το αφεντικό και μου έλεγε: ξέρεις τι, θέλω ένα μπουζούκι. Θέλω μια κιθάρα. Και ερχόμουν να δω, έρχονταν και τραγουδίστηκες. Ρε παιδιά, το τάδε μαγαζί στο πέραμα θέλει ένα μπουζούκι. Ποιος υπάρχει, εγώ ξέρω, τον έπαιρνε, τον πήγαινα εκεί. Όταν έρθω από την Τρίπολη, από την Πελοπόννησο, παιδιά θέλω να κλαρίνω, ένα βιολί, μια κιθάρα, κάτι να πούμε, ξέρω εγώ. Κάναμε συγκρότημα, όλοι μαζί, έκανε ένα κομμάτι φυσικά, εγώ και όλοι. Και εσύ μετά ξεκινάς να πάρεις τους δικούς. Το κλαρίνο, την κιθάρα, το βιολί. Επειδή είχαμε γνωστούς μουσικούς, μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ακαριέα την κομπανία και να πάμε την άλλη μέρα. Και ανάλογα με την περιοχή που μας ζητάγανε, γίναμε και ένα συγκρότημα να ανταποκρίνεται στα τραγούδια και στον τρόπο της διασκέδασης της κάθε περιοχής. Το στήθος μου ματώνεται και η ζωή μου σώνεται και η ζωή μου σώνεται. Το τέλος μου το βλέπω. Τότε δεν υπήρχαν κινητά τηλέφωνα που υπάρχουν. Τώρα όλες οι δουλειές γίνονται από τα κινητά. Δεν περιμένουμε τώρα από το καφενείο μουσικών να έρθουμε για να κλείσουμε τις δουλειές αυτές. Το έχουμε πάλι το τηλέφωνο βέβαια, αλλά δεν χτυπάει πολλές φορές γιατί είναι τα κινητά τώρα και ξερσουνούμαστε. Αν υπάρχει καμιά δουλειά εδώ, δεν ερχόμαστε να βλεπόμαστε μεταξύ μας, να μην πάψει αυτή η συνάφεια δηλαδή που είχαμε σαν μουσική. Τώρα βέβαια με την κρίση που υπάρχει, οι δουλειές έχουν συρρυκνωθεί.
Δεν υπάρχουν μεροκάματα κοινώς. Μεγάλη διαφορά. Δεν υπάρχει τίποτα τώρα. Σβήσαν όλα τα πάντα. Έχει έρθει η καταστροφή πλέον. Εκτός ότι δεν έχει λεφτά τώρα για την πενταετία να πούμε, αλλά το έχουμε χαλάσει κι εμείς και η δημοτική και η λαϊκή. Ακούς τώρα κανένα σωστό τραγούδι. Εκτός από τα παλιά, τα διακριτικά που είναι τόσο ξέρει. Όλα εφήμερα είναι. Προσπαθούν να περάσουν δύο λέξεις ένα τραγούδι για να το μάθει ο κόσμος. Ενώ παλιά τα τραγούδια είχαν και κουπλέ και ρεφρέν χωριστά. Αυτό δεν είναι λαϊκό τραγούδι. Λίγες περιοχές είναι αυτές που μπορείς να πεις ότι θα πας και θα ακούσεις το παραδοσιακό, το δημοτικό τραγούδι που κρατάει. Νομίζω ότι πάει για να χαθεί η παράδοση. Και λίγα παιδιά τώρα είναι αυτά τα οποία κοιτάνε να ακολουθήσουν το επάγγελμα αυτό, διότι βλέπουν ότι υπάρχει ανεργία. Δεν τους προωθεί και ο ίδιος εγώ. Εγώ που είμαι μουσικός στο παιδί μου δεν θέλω να το κάνω μουσικό παρά. Τι τραγουδίστε. Και μόνο που σκέφτομαι ότι γύρω στην περιοχή της Ομόνιας υπήρχαν 30 κέντρα διασκέδασης δημοτικά και τώρα υπάρχουν 2-3, αν υπάρχουν και όχι εντός του κέντρου, έχουν απομακρυνθεί. Τα μαγαζιά ήταν πάρα πολλά εδώ, ιδιαίτερα δημοτικά. Θυμάμαι εγώ τον Κόρο, τη Σοφία Κολυτήρη, το φίλο μου τον κιθαρίστα, το Σούκα. Ήταν γύρω στα 30 μαγαζιά. Ο Έλατος, το Βελούχι, η ελληνική γωνιά, ελληνικό χωριό, ελληνικό γλέντι, ήταν πάρα πολλά. 30-32 μαγαζιά και να είναι κάθε μέρα, όχι Παρασκευοσάββατα. Κάθε μέρα γεμάτα και οι μουσικοί να μην μπορούν να κάνουν ούτε ένα ρεπό. Για να αυξηθεί ο αριθμός των νυχτερινών αυτών κέντρων, των λαρινάδικων που λέγανε τότε, έφευγε ο κόσμος από τις επαρχίες, από το 60-65 και μετά, και ήρθε στα αστικά κέντρα. Και κατεβαίνανε από όλη την Αττική και πολλές φορές και από το χωριό το Σκάγαρο και ερχόντουσαν στο κέντρο. Εμείς που ήμασταν υπηρώτης, μαζευόμασταν στη Σαντουβριάδου, στη Ζήτσα, που λέγανε ότι του είχε κάποιος υπηρώτης. Βέβαια, υπήρχαν και πάρα πολλά μαγαζιά τα οποία ήταν μεικτά. Κέντρα τότε ήταν και σαν ψισταριές. Και έβγαινε η οικογένεια, δεν έτρεχε στο σπίτι, θα πάω στο κέντρο να φάω, να ακούσω και τον Ηλία ας πούμε, να χορέψω και τελείωσε. Δεν είχαν επικρατήσει ακόμη τα ουίσκι και τα... Υπήρχε κάτι πιο παραδοσιακό. Από το μεσημέρι αρχινάγανε τα όργανα σκέτα. Όργανα. Μπορούσε και να γλεντήσει, αλλά και να ακούσει το τραγούδι αυλαβικά, όπως το Ευαγγέλιο. Το 1995 και μετά ξεπέρνει στο μαγαζιά. Μεγάλη παρακμή, όχι παρακμή. Μεγάλη. Μαζί με την παρακμή των κέντρων διασκέδασης των δημοτικών ήρθε και η παρακμή των δημοτικών μουσικών. Οι μουσικοί μας, οι οποίοι είναι εκλεκτοί άνθρωποι, γιατί έχουν περάσει χιλιάδες ηχεία από την ψυχή τους, είναι σήμερα άστεγοι πνευματικά. Βέβαια, αυτό που με ικανοποιεί εμένα, σε όσα μαγαζιά πηγαίνω, στη λαϊκή ώρα, όλοι αυτοί οι τραγουδιστές και οι σημερινοί που, όπως είπες, δεν είναι λαϊκοί, θα τραγουδήσουν λαϊκό τραγούδι. Χωρίς λαϊκό τραγούδι δεν γίνεται κέφι στον κόσμο. Αυτοί που γράψαν ιστορία βέβαια, είτε έτσι είτε αλλιώς ο κόσμος τα αγαπάει. Δηλαδή και αυτά που δεν τα βάζουν ή σταθμοί λέμε τώρα τόσο πολύ, και πάλι στο κέντρο θα ζητήσει το παλιό τραγούδι το οποίο χειριζόταν. Το καλό άκουσμα είναι άκουσμα και έχει τον κόσμο του. Και αυτός που πιστεύει το δημοτικό τραγούδι και στο θανατό του θέλει να τον πας με κλαρίνα.
καλασιά μου, καλασιά μου, κι όταν ανοίξει χωρίσια μου, κι όταν ανοίξει χωρίσια μου, καλασιά μου, καλασιά μου. Μέσα στο Άγιον Όρος μου λένε τα παιδιά, πείτε μας λέει κάτι βυζαντινό. Και λέω εγώ, ακούστε, ο πλάγιος του Δευτέρου είναι αυτός. Με δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα τον χαρώ, τον αντάμωσαν 5-6 Ηρακλήδες να το ρωτήσουν πως περνούν στον Άδη χασικλίδες και νυν και άι. Πολλές ιστορίες υπάρχουν, γιατί πια να πρωτοπούμε τώρα και όλες από εδώ πέρα ξεκινάγαν, από το καφενείο πρώτα. Όλα εδώ μέσα στο καφενείο γίνονται, αδελφέ μου, οι καλλιτεχνικές συμπτύξεις. Να φανταστείτε ότι ήταν η έδρα της η Ρόζα η Εσκενάζη, εδώ. Και άλλοι μεγάλα ονόματα της εποχής εκείνης, όπως ο Μιχαλόπουλος, όπως η Μπέλου, όπως ο Αγγελόπουλος. Και ο Καρατζίδης ερχόταν κάποτε να μην εδώ πέρα. Για το κορίτσι μου που αγαπούσα στην Ερσίνα μια φορά. Ως και εδώ υπάρχουν πάρα πολλοί μουσικοί που έχουν παίξει με τα μεγαλύτερα ονόματα και του λαϊκού και του δημοτικού τραγουδιού. Με το Καρατζίδη, πρώτα ρωτά. Το Αρμενάκι, πρώτη εκτέλεση εγώ παίζω. Με το Πυρπινιάδη, πολλά. Με τη Γιώτα Λίδη. Έχω γράψει 600 τραγούδια με ονόματα μεγάλα, Ζαγορέος, Τσετίνης, Περπινιάδης, Τασία Βέρα, Κυρίτσης. Ο Λουκάς ο Νταράλας από εδώ δεν έφυγε ποτέ. Εδώ πέρα τελείωσε το τραγούδι που λέγεται «Πώς ήμουνα, πώς έγινα και πώς θα καταντήσω». Για το κορίτσι μου που ήταν καμάλι στην Ερεσίνα μια φορά. Ένα βράδυ πριν από πολλά χρόνια, η Σωτηρία που τη λέγαμε ο Σωτήρης, μου λέει, έχεις τίποτα, μου λέει, να παίξουμε και τα λοιπά, ξέρεις, μου λέει, κανένα παιχνίδι και αυτά. Λέω, έχω ένα μπαρμπούτι θανατηφόρο. Μου λέει, που είναι, λέω, είναι στη Βικτόρια. Μου λέει, πάμε. Η νύχτα είναι πάγερη. Τα χάνει. Και σιγοψυχανίζει. Σε ένα ασώδιο επάνω. Κάτι να απέναντι γωνιά. Και μετά φέρει και μια ντόρτια και ξεράθηκε. Το καπήλιο φωτίζει.
Και έρχεται την άλλη μέρα και μου βάζει χέρι εδώ πέρα. Και με έβριζε, με έκανε και έδειχνε να μην ξέρω εγώ, και την άλλη μέρα μου λέει ξαναπάμε. Το γραφείο φωτίζει. Ρε καταστροφή είσαστε ρε γάμο. Να τα σέβεστε τα όργανα, να τα σέβεστε. Πού το καλά, να τα σέβεστε. Έλα, πίσω εδώ. Έχουμε πάρα πολλές στιγμές καλές στα χρόνια που έχουμε υπηρετήσει το δημοτικό τραγούδι, αλλά και πάρα πολύ άσχημες, πάρα πολλές άσχημες. Καλύτερα για από το σπίτι μου. Γιατί με όλους αυτούς τους ανθρώπους που συνεργάζομαι, που τρώμε ψωμί και δουλεύουμε, και γιατί ο μουσικός δεν είναι στάσιμο σε μια μεριά. Εγώ αύριο μπορεί να είμαι με αυτούς τους μουσικούς στα Καλάβρητα, παραμεταύριο μπορεί να είμαι στα Τρίκαλα, πριν από καμιά εβδομάδα, ένα μήνα ακόμα, μπορεί να είμαι στη Λάρισα. Και με αυτούς τους ανθρώπους που συνταξιδεύω και συνεργάζομαι. Έχουμε πάει σε πανηγύρι, λέγουμε παλιά, και εκεί που περιμένεις ότι θα βγάλεις μεροκάματο, γυρνάς και με τα πόδια που λέμε εμείς. Άφραγκος. Ωραία, μπορεί να ξανανιώσω, μπορεί να ξανανιώσω, πουλί μου μια φορά. Γιατί πέθανε ο άλλος. Γιατί έγινε κάποια φασαρία στο χωριό, κάτι διαλύθηκε το πανηγύρι. Και παίρνουμε στροφή και φεύγανε. Δεν ήταν ότι μας περίμενε όπως είναι τώρα. Γίνουνε τις συναυλίες και ξέρω εγώ, θα έρθεις, θα πάρεις τόσα και θα φύγεις. Παλιά πηγαίναμε στα μαγαζιά και δουλεύαμε, όχι να πάρουμε το μεροκάματο, για τη χαρτούρα, τα τυχερά. Ήτανε πολύ πιο πολύ η χαρτούρα παρά το μεροκάματο. Οι πιο παλιοί ακόμα δεν είχαν καθόλου μεροκάματο. Πηγαίναμε μόνο με τα τυχερά. Καθόμασταν σε ένα ξύλο, σε κάτι πέτρες. Βάζαμε το μαντίλι κάτω και καθόμασταν επάνω και είχαμε ένα μαντίλι να σκουπιστούμε. Το τραγούδι είναι, εάν δεν το δώσεις με την ψυχή σου, με στην ψυχή σου να το δώσεις, δεν μπαίνει στην ψυχή του άλλου. Άμα δεν το κάνεις αυτό, δεν γίνεται. Αυτός που το παίζει το πιόλι και το κλαρίνο το νιώθει. Στην ψυχή του βγαίνει η ψυχή του έξω. Όταν το απέγει στο αλλιά, δεν καταλαβαίνει άλλο τίποτα. Πρέπει να το δώσεις με την ψυχή σου για να το βάλεις στην ψυχή του άλλου. Άιντε πες μου κόρη, μαυρώματα, πες μου κόρη, ρε που κοιμάσαι, άιντε πες μου κόρη, που κοιμάσαι από μένα, μη φοβάσαι. Και πάνω απ' όλα έχουμε παιδιά που έχουν βασικά, επάνω σαν μουσικοί και σαν τραγουδιστές, έχουν αυτό το ήθος που χρειάζεται η δουλειά μας. Γιατί παίζει μεγάλο ρόλο όταν θα λειτουργείς ένα μαγαζί και δουλεύεις. Ξεκινάς να κάνεις ένα πρόγραμμα και εκεί δίνεις τον εαυτό σου, τον λαμβάνει ο κόσμος δηλαδή, που είναι στο μαγαζί. Όταν είναι καλό το πρόγραμμα και ευχαριστούνται οι πελάτες, θα καθίσουν, θα φάνε, θα πιούν, θα χορέψουν. Αυτό εξαρτάται από εμάς. Όσο άμεσος να είναι ο άνθρωπος, δεν καταλαβαίνει ο άνθρωπος όταν ακούει κάτι το ωραίο και ευχαριστιέται. Δεν θα χορέψει, δεν θα φάει, δεν θα πιει.
δημοτικοί έχουν βγει έξω στο εξωτερικό, σε όλα τα κράτη. Έχω πάει και στο εξωτερικό και στη Γερμανία και στο Βέλγιο και στην Ολλανδία. Να μην αυτοπινευθώ τώρα, έχω φύγει γυρίσει όλο τον κόσμο. Από Αμερική, Καναδά, Βαλκάνια, Μόσχα, όλα τα έχω γυρίσει, όλα. Ουγγαρίες, Ρωμανίες, Αυστραλίες, ας από Αμερική μέχρι στα βουνά του Κολοράντου έχω πάει. Σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα, όπου υπήρχε, γινότανε πανηγύρι, όπου ήσχε πατρίση για μας, όπου μας καλούσατε. 3 φορές έχω πάει στην Αυστραλία. Εκεί το αισθάνονται πιο καλύτερα το δημοτικό τραγούδι. Νοσταλγάγανε την πατρίδα τους. Και όταν βρισκόμασταν εκεί πέρα, αγκαλιαζόμασταν όλοι και γινόμασταν ένα, αδέρφια. Πρώτα-πρώτα, το δημοτικό τραγούδι είναι πατρίδα και οικογένεια. Από εκεί ξεκινάει το δημοτικό τραγούδι. Από εκεί γίναμε κράτος, από εκεί γίναμε οικογένεια. Περιμένανε μια φορά το τόσο να γίνει το πανηγύρι ή να γίνει ένα γλέντι, μια χαρά, να πάει ο κόσμος να γνωριστεί. Βγαίνανε και να πληρώσουν και να χορέψουν και να δουν και την κοπέλα ποια είναι καλή και από τη σόη κρατάει για να γίνει κάνει οικογένεια. Πολλές φορές τότε στην Τρίπολη που πηγαίναμε, εδώ στον Ακλαδόκαπο που ανεβαίναμε, πηγαίναμε και συναντάγαμε εινολοστροφές και γκρεμίκα. Να γυρνάμε το πρωί και να βλέπουμε αυτοκίνητα αναποτογυρισμένα κάτι το πρωί στις στροφές. Και αν θα ανεβείτε τον Ακλαδόκαπο, κάθε στροφή και εικόνισμα υπάρχει. Από τη στιγμή που αντέχουμε ακόμα και εμείς και οι λαϊκοί, μιλάμε για τους λαϊκούς τους νήσους, πάνω να πει ότι έχουμε προσφέρει πάρα πολλά και προσφέρουμε ακόμα. Η μουσική είναι επιστήμη και τέχνη. Είναι ένας παράδεισος που μόνο αυτοί που παίζουν μουσική έχουν κλειδί να μπουν μέσα. Και οι άνθρωποι αυτοί πολλές φορές έχουν σε δύσκολη θέση. Ενώ έχουν προσφέρει τόσα πολλά με τη γλυκιά του μελωδία, με την εργασία τους και πολλοί που είναι και επιστημονικά αγράμματοι, είναι αηδόνια κοινωμένοι. Αυτά τα αηδόνια, αν τα μαζεύαμε και τα βάλαμε σε ένα σημείο με έναν καθηγητή μουσικής, θα ήταν 10 φορές τα αηδόνια, όχι μία φορά. Δεν είναι όπως τα λέμε, φίλε Παντελή, στη ζωή αν δεν δουλέψεις δεν θα φας ψωμί. Ό,τι και να πεις πως φταίει είναι λίγο δεν αρκεί, από λόγια δεν ακούει η παλιοζωή. Αυτός που είναι καλλιτέχνης, αυτός που παίζει μπουζούκι, κιθάρα ή οτιδήποτε άλλο, δεν χρειάζεται να ξέρει νότες, διότι και τα καναρίνια και τα ειδόνια δεν γνωρίζουν νότες. Τα ειδόνια δεν ξέρουν νότες, φίλε. Δεν διαβάζουν ούτε βυζαντινά, ούτε το κλειδί του σόλ. Δεν πήγαινε, έχω πάει σε δάσκαλο ποτέ σου. Έπαιζε ο πατέρας μου βιολί. Της που λένε το μήλο πέφτει κάτω από τη μιλιά. Όταν αγαπάμε κάτι το μαθαίνουμε πολύ πιο εύκολα. Κάθε απόγευμα 5 η ώρα έλεγε η Κολούμπια παρουσιάζει ή τάδε οποιαδήποτε εταιρεία. Και έπαιρνε φωτιά. Την άλλη μέρα τρέχαν στα δισκάδικα. Από το ραδιόφωνο και κατευθείαν στο μαγνητόφωνο τα περνάγαμε και τα μαθαίναμε. Τότε με 10-20 τραγούδια, 50 το πολύ, βγάζαμε τη δουλειά όλοι. Όλος ο κόσμος ήταν, ας πούμε, ξέρανε την Καραγκούνα, ξέρανε την Ιτιά, ξέρανε τη Σπάργα στον Ανήφορο. Τα τραγούδια θέλουν δουλειά, θέλουν μελέτη για να τα δώσεις στον κόσμο όπως μπορείς καλύτερα. Αλλά συνάμα για να το μάθεις ένα τραγούδι πρέπει να παίζεις και όργανο. Μαθαίναμε τα λόγια και μετά το περνάγαμε στο όργανο για να το πούμε σωστά.
Αλλά όσο για όλες τις περιφέρειες, κανένας δεν τα ξέρει όλα να πάμε σε κάθε περιφέρεια. Γέρασαμε λες και κρίμα, τίποτα δεν κάναμε, ψάχνοντας χωρίς σκοπό, μα ούτε και θα κάνουμε. Το καιρό μας όπως ζούμε, τσάμπαλες πως κάνουμε, δεν μπορούμε ούτε να ζούμε, μα ούτε να πεθάνουμε. Μαζί γεννηθήκαμε, στα ίδια χρόνια ζήσαμε και οι ίδιοι έχουμε μείνει παντελή. Και εκείνους που τους λέγαμε και τους κοτσοβολεύαμε, εκείνοι έχουν πιάσει την καλή. Μια φορά βγήκα από το πέραμα στο Μενίδη, περπατώντας. Είχα τη τσάντα με τους δίσκους, τα 45άρια και προχώρα. Όπου έβλεπα τζουμπόξ, γεια σου φίλε, ξέρω εγώ τι κάνεις, έχω βγάλει ένα δισκάκι καινούριο, βαριά χτυπούν τα πόδια μου. Και με ευχαριστούσε αυτού να μ' ακούτε στα τζουμπόξ, να μ' ακούει ο κόσμος, δεν με νοιάζε με λεφτά, δεν οικονόμησα τίποτα. Όχι. Ζητήσα από τα λεφτά που έχω βγάλει, έπρεπε να ήμουν ένας μεγάλος επιστήμονας, όπως τα λένε. Δεν έχω παράπονο. Ό,τι δουλειά να έκανα, δεν θα τα έβγαζα αυτά τα λεφτά. Είμαι ευχαριστημένος. Και να μην έχω να φάω, δεν έχω πρόβλημα. Θέλω να πεθάνω με το όργανό μου, γιατί το αγαπάω τόσο πολύ. Είναι φίλοι μου επί σειρά ετών, ήταν και θα είναι φίλοι μου. Και ελπίζω αυτό θα συνεχιστεί, δεν είναι για μια μέρα, για ένα μήνα, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Χαίρομαι και αισθάνομαι μέσα μου, ας πούμε, μια και χαρά και συγκίνηση, γιατί βρίσκεται αυτό το καφενείο και επιβιώνει κατά κάποιο τρόπο το επάγγελμα αυτό, κατά κάποιο τρόπο. Η κοινωνία μας έχει ανάγκη σήμερα από πρότυπα καλών ανθρώπων και η μουσική έχουν το μεγαλείο της ψυχής, σας επαναλαμβάνω, γιατί έχουν περάσει χιλιάδες έχει από την ψυχή τους και μπορούν να δώσουν στην κοινωνία μας πολλά. Είναι η μουσική μας, είναι λαβύρινθος. Και η ελληνική μουσική, όπως είπε και ο δάσκαλος, είναι πραγματικά πολύ μεγάλη. Όρεξη να έχεις, να μελετάς και να γράφουν η μουσική μας τραγούδια, γιατί κακά τα ψέματα υπάρχουν πολλά τραγούδια. Πάρα πολλά τραγούδια που αγγίζουν την ψυχή του Έλληνα. Αυτό που έχει ανάγκη αυτές τις στιγμές. Δεν έχω μετανιώσει που ακολούθησα αυτή τη δουλειά που έκανε. Γιατί αν δεν σ' αρέσει και δεν μπορείς να το κάνεις, δεν το κάνεις. Ζω γι' αυτό και αυτό που νιώθω είναι μια αγάπη για όλο τον κόσμο, ικανοποίηση όχι γιατί πληρώθηκα, γιατί αυτό που έγραψα το αγαπάω και σήμερα ακόμη κάνω τραγούδι που άλλοι δεν κάνουν. Γιατί να το μετανιώσω. Τη στιγμή που ξεκίνησα με το όργανο μου και με τον κόσμο αυτό που γνωρίστηκα. Όχι, δεν μετάνιωσα. Όχι, δεν μετάνιωσα. Τώρα να μετάνιωσω. Να μετάνιωσα από την αρχή που με 20 χρόνια, 25 να άλλαζα δουλειά. Όταν το επάγγελμα που αποφασίσεις να ακολουθήσεις στη ζωή σου είναι και χόμπι σου, είναι μεγάλη ευχαρίστηση. Γι' αυτό νομίζω ότι κανένας από εμάς δεν έχει μετανιώσει που ακολούθησε αυτή την πορεία.
αέρα.